Γεια σας, είμαι η Σμαράγδα και θέλω να σας μιλήσω για κάτι για το οποίο είμαι πολύ περήφανη. Αρχικά να θυμίσω ότι η Ελλάδα είναι εδώ. 5 μέρη που έχεις ακουστά, αλλά μάλλον δεν ξέρεις πού βρίσκονται. Τι πάει να πει περίκλειστο κράτος και ποια είναι τα δύο μοναδικά διπλά περίκλειστα κράτη του κόσμου που αναφέρει εδώ η φίλη. Όταν ήμουν μικρή δεν είχα κάποια σαφή κλίση σε κάτι. Απλά ενδιαφέρον προς όλες τις κατευθύνσεις. Όταν ήμουν στο δημοτικό, όλοι πίστευαν ότι προς επιχειρηματικότητα πάει η φάση μου. Με την ομάδα ξεκινάμε τη μέρα με ένα call στις 11. Δεν είναι για να μιλήσουμε τόσο για δουλειά, είναι πιο πολύ για να πούμε καλημέρα και τα κουτσομπολιά της προηγούμενης και έτσι να ξεκινήσει λίγο πιο γλυκά η μέρα μας. Bye. Έκλεισα χωρίς να κλείσω το call, το είδες απλά. Μετά προέκυψε ο έρωτας με την γεωγραφία, το οποίο ήρθε πραγματικά από το πουθενά. Δεν είναι ότι είχα συγκεκριμένα αιμονή με τη γεωγραφία, από πάντα είμαι ένα άτομο που ό,τι δεν καταλαβαίνω θέλω να το καταλαβαίνω. Δηλαδή, ξέρεις, περισσότεροι άνθρωποι μπορεί να τους δημιουργηθεί μια απορία, περπατάνε να πούν τι δέντρο είναι αυτό. Και συνεχίζουν τη ζωή της. Εγώ μπορώ. Ξέρω ότι δεν με ρώτησε κανείς, αλλά σε κάποια φάση είχα την απορία πόσα τέτοια containers υπάρχουν που μεταφέρουν τα εμπορεύματα σε ολόκληρο τον κόσμο. Με τα πρώτα λεφτά, ας πούμε, που βγήκαν από το πολύ cool, από κάποιες προωθήσεις βιβλίων, κάποια ποστάκια προωθητικά κλπ. Και από δικαιώματα του πρώτου βιβλίου που βγάλαμε, ανοίξαμε το βιβλιοπωλείο. Όχι αυτό, το online. Αυτό ήρθε αρκετά αργότερα. Εδώ είναι η αποθήκη του online βιβλιοπωλείου μας, του πολύ.cool. Μόνο εγώ πρέπει να έχω επιλέξει για domain name το .cool. Πώς ξεκίνησε αυτό? Ειλικρινά, σαν να παίζαμε κούκλες και να είμαστε κάποια άτομα 11 χρονών. Το βιβλιοπωλείο δεν ξέραμε πώς φτιάχνεται, αλλά είχαμε το θράσος να πούμε ότι αφού υπάρχουν βιβλιοπωλεία, κάπως φτιάχνονται. Στην αρχή κάναμε 1 εκατομμύριο λάθη, μάθαμε από αυτά. Ξεκινήσαμε με 15 τίτλους, 3-4 χρόνια μετά έχουμε φτάσει πάνω από τους 500 τίτλους και παιδικούς και ενηλίκων. Ο κόσμος δηλαδή μας στήριξε πάρα πολύ. Μετά ήρθαμε εδώ στη Δημοτική Αγορά Κυψέλης και κάναμε δειλά-δειλά για πρώτη φορά ένα pop-up store. Απλά να δούμε πώς λειτουργεί σε φυσικό χώρο η φάση. Μας άρεσε πάρα πολύ, υπήρχε διαθέσιμος χώρος και για μόνιμα. Ανοίξαμε και το φυσικό μας κατάστημα. Πέρα από τα δικά μας τα βιβλία που γράφουμε και όλων των άλλων εκδοτικών τίτλους γνώσεων που φέρνουμε, έχουμε αρχίσει να πειραματιζόμαστε και με άλλα είδη προϊόντων. Για παράδειγμα, έχουμε ένα συνδρομητικό περιοδικό, το οποίο το παράγουμε μόνοι μας, εικονογραφημένο, ένα κουκλί, κάθε τεύχος περίπου 100 σελίδες, που έχει διάφορα άρθρα γνώσεων. Μπορεί να είναι από τεχνολογία, γεωγραφία, ιστορία, 1002 πράγματα. Είναι βασικά το περιοδικό που ονειρευόμασταν να είχαμε όταν ήμασταν παιδιά κι εμείς. Μετά είπαμε ότι θέλουμε πέρα από το έντυπο να δοκιμάσουμε και κάτι άλλο, γιατί δεν μαθαίνουν όλοι οι άνθρωποι μέσα από το διάβασμα. Έτσι λοιπόν προχωρήσαμε και φτιάξαμε το επιτραπέζιό μας. Ένα πολύ cool παιχνίδι ερωτήσεων. Έχει 600 ερωτήσεις για τον κόσμο. Θυμάστε που σας έλεγα ότι είχε εξαντληθεί το επιτραπέζιό μας? Μην αγχώνεστε, ξανά είναι διαθέσιμο. Μπείτε στο link in bio και πατήστε εκεί που λέει το παιχνίδι. Πώς φτιάχνετε ένα επιτραπέζιο, ξέρεις, ποιον παίρνεις τηλέφωνο, τι πατάς στο Google. How to produce board game, δεν ξέραμε. Οπότε πήραμε σιγά σιγά, όσο ξεκινούσε αυτό και προχωρούσε, παίρναμε κι εμείς σιγά σιγά το θάρρος ότι δεν υπάρχει περιορισμός. Ούτε οφείλουμε να μένουμε σε ένα πράγμα. Όντως, το πολύ cool είναι ένα project που είναι αυτό που λέει το όνομα. Είναι πολύ cool. Αρχικά, εμένα, όχι μόνο για το κομμάτι της γνώσης, αλλά για όλο το κομμάτι της ζωής, το αγαπημένο μου κομμάτι της ανθρώπινης εμπειρίας είναι η σύνδεση με τους άλλους ανθρώπους. Δεν έχουμε έναν ίσκηνο. Δεν είναι ότι μόνο κάποιοι άνθρωποι που είναι πιο sophisticated, τους αρέσει να μαθαίνουν για χωρίς. Είναι όλοι. Σε όλους τους ανθρώπους υπάρχει μέσα το τζιν της περιέργειας. Ήθελα μέσα από όλο αυτό κιόλας, δηλαδή, να κάνω τεστ ένα hypothesis που είχα. Που είναι το ότι οι άνθρωποι όλοι, άμα κάνεις λίγη προσπάθεια, λίγη,
θα ανταποκριθούν και ψήνονται να μαθαίνουν και δες τι potential υπάρχει που μένει ανεκμετάλλευτα. Η κοινότητα του Πολύ Cool όσον αφορά τον κόσμο που μας ακολουθάει, τον κόσμο τον οποίο φέρνουμε προς εμάς, είναι αρκετά διαφορετική από την ομάδα του Πολύ Cool. Η ομάδα του Πολύ Cool είμαστε κυρίως άτομα άντε γύρω στα 30, ξέρω εγώ, κτλ. Ενώ όλη η κοινότητα του Πολύ Cool είναι από άτομα από 7 χρονών μέχρι 90. Για κάποιο λόγο αυτό το οποίο έχουμε κάνει, το να μιλάμε με ενθουσιασμό για πράγματα τα οποία μας αρέσουν, έχει τραβήξει κόσμο από παντού. Νομίζω ότι γενικά είναι κάτι το οποίο το κάνει το popular science αυτό. Σκέψου, έχει το σχολείο έναν άνθρωπο από την συγκλονιστική ηλικία των 6 ετών, που είσαι ένα σφουγγάρι, είσαι ένα φως, είσαι ένα φως ασταμάτητο, μέχρι τα 18. Είναι 12 χρόνια και δεν είναι όποια 12 χρόνια, είναι 12 χρόνια σε αυτές τις ηλικίες. Είμαστε OK με το τι παίρνουμε τελικά μετά από αυτά τα 12 χρόνια. Δεν είναι πάρα πολύ λίγο. Δηλαδή, δεν θα έπρεπε να έχουμε πολύ περισσότερες δεξιότητες. Είναι 12 χρόνια. Θα μου πεις, OK, τα πρώτα είναι είσαι οριακά άνθρωπος, ξέρεις. Πρέπει να μάθεις το Α και το Β, κάποια πράγματα δεν έχουν. Αλλά προσωπικά είμαι τρομερά απογοητευμένη από το τι παίρνουν οι άνθρωποι από τη γενική παιδεία. Ειδικά στο κομμάτι που με καίει και με αφορά εμένα της γεωγραφίας. Παραδόξως, ενώ θα μάθαινε κανείς ότι θα μας έχει προσεγγίσει κάποιος φορέας επίσημος, προφανώς και δεν μας έχει προσεγγίσει κανένας φορέας, αυτό κατά τη γνώμη μου δείχνει σε μεγάλο βαθμό ποιες είναι οι προτεραιότητες. Δεν είναι τόσο πολύ ούτε η καινοτομία, ούτε η τρομερή βελτίωση των πραγμάτων μέσα στο θεσμικό πλαίσιο, έτσι τουλάχιστον νιώθω εγώ. Οι μόνες προσεγγίσεις που έχουν γίνει είναι από συλλόγους γονέων και κηδεμόνων, από δασκάλους που θέλουν κάτι καλύτερο από individuals δηλαδή, από ομάδες και από άτομα. Η πολιτεία δεν έχει ασχοληθεί με ό,τι κάνουμε. Θεωρώ ότι οι μεγαλύτεροι και πιο σημαντικοί influencers είναι οι εκπαιδευτικοί. Αν καταφέρεις, ας πούμε, να βοηθήσεις στη δουλειά του έναν εκπαιδευτικό, δεν βοηθάς έναν άνθρωπο, αλλά μια ολόκληρη τάξη. Και βλέπω, επειδή χάρη σε όλο αυτό έχουμε και επαφή με τους εκπαιδευτικούς, ότι η νέα γενιά εκπαιδευτικών που δεν έχει μεγαλώσει Πασόκ και δεν πάει με την οτροπία του να βολευτώ, να έχω το μισθούλι μου και τις διακοπές, αυτοί που επιλέγουν να το κάνουν σημαίνει μάλλον ότι όντως έχουν ένα πάθος γι' αυτό και αυτό φαίνεται. Υπάρχει ποιοτική διαφορά στους εκπαιδευτικούς της νέας γενιάς και στους λίγο πιο παλιάς σχολής. Μέσα από τη σελίδα έχουν ενωθεί random άνθρωποι του κόσμου. Για παράδειγμα, είχαμε χτίσει μια ιντερνετική φιλία με κάποιους κατοίκους από το Τριστάν τα Κούνια, το πιο απομακρυσμένο κατοικημένο μέρος του πλανήτη. Και έψαξα εγώ, βρήκαμε μια τύπισσα, της έκανα συνέντευξη, την ανεβάσαμε στη σελίδα. Αυτή εκτύπωσε και ένα χαρτί που έλεγε γεωγραφία πολύ cool και μας έβγαλε φωτογραφία από το νησί. Και στη σελίδα του νησιού, που έχει, ξέρω εγώ, κάποιες δεκάδες χιλιάδες likes, παίζει τα μισά να είναι Έλληνες, δηλαδή Τριστάν τα Κούνια, Ελλάδα συμμαχία, ρε. Και φυσικά τότε που είχαμε αγοράσει κάποιοι random νοματέοι από την Αθήνα, αυτοκίνητο σε μια κυρία από την Κένια, που είχε μια μη κερδοσκοπική οργάνωση που έκανε ενημέρωση στις γυρεότερες γυναίκες, τέλος πάντων, που είναι οι αρχηγοί σε χωριά κλπ. Για την γλυτεροδεκτομή και ενημέρωση στα κορίτσια. Και την είχαμε ρωτήσει ότι πώς μπορούμε να σε βοηθήσουμε. Και μας είχε πει αν είχαν όχημα θα ήταν βοηθητικό ή θα μπορούσαν να πηγαίνουν και σε πιο μακρισμένα χωριά κλπ. Και μαζέψαμε 5 χιλιάρικα και έτσι πήραμε ένα αυτοκίνητο. Βασικά πιστεύω ότι αυτό είναι το μέλλον γενικά της επιχειρηματικότητας. Να γίνουν όλες οι επιχειρήσεις πολύ πιο social. Αυτό που έλεγε πριν από χρόνια, δηλαδή ο Μοχάμεντ Γιούνους με την κοινωνική επιχείρηση, το υβρίδιο μεταξύ ΜΚΟ και for profit, για μένα είναι η χρυσή τομή. Οπότε αυτό το υβρίδιο επιχείρησης, παρόλο που λογιστικά δεν υπάρχει κάτι να αντιστοιχεί, τουλάχιστον στην Ελλάδα, προσπαθώ να διατηρώ αυτή τη φιλοσοφία. Δηλαδή, να είναι η λογική ότι εμάς η προτεραιότητά μας είναι το impact. Το profit είναι μια αναγκαιότητα που προκύπτει για να πετύχεις το impact. Δεν είναι the other way around. Πάμε να σπάσουμε την μπάνκα και on the side να κάνουμε και κανένα καλό. Impact-oriented επιχείρηση
με profit κομμάτι, γιατί είναι και επιχείρηση. Θέλω να σας δείξω ένα απίστευτο παιδικό βιβλίο για παιδιά δημοτικού και θέλω να σας δείξω κι άλλο ένα το οποίο είναι αντίστοιχη φάση αλλά για λίγο πιο μικράκια. Πρέπει να δουλέψουμε λίγο όλοι μας τα αντανακλαστικά μας στα social. Τι εννοώ? Εκεί που παρατηρήσουμε τον εαυτό μας, εκεί που μας βγαίνει πιο αντανακλαστικά να σχολιάσουμε κάτι, είναι εκεί που κάτι μας ξύνησε, που κάτι μας προσέβαλε, που κάτι θέλουμε να κράξουμε. Στην άλλη περίπτωση του θετικού feedback, δεν αφήνουμε αποτύπωμα. Μπορεί να δούμε κάτι και να πούμε τι ωραίο αυτό. Δεν θα γράψεις όμως. Ωραία δουλειά, μπράβο. Οπότε, οι άνθρωποι που πραγματικά χρειάζονται την ενέργειά σου την καλή, να τους τη δώσεις για να συνεχίσουν κάτι που κάνουν που γουστάρεις, για να τέτοιο. Παίρνουν πολύ λιγότερα από την ενέργειά σου από ότι τελικά αυτοί που δεν το αξίζουν.